Το Αλκατράζ ήταν πάντα κάτι παραπάνω από τσιμέντο και παγωμένα νερά. Ήταν ένας γρίφος, τυλιγμένος με σειρματόπλεγμα, βουτυγμένος στην ομίχλη και στον θρύλο. Για δεκαετίες, ο κόσμος κοιτούσε εκείνο το κοφτερό νησί στον κόλπο του Σαν Φρανσίσκο, ρωτώντας την ίδια ερώτηση, τα κατάφεραν άραγε? Τώρα, το 2025, μια νέα ανατροπή έρχεται στο φως. Μια τόσο ακριβής, τόσο υπολογισμένη, που ανατρέπει όλες τις παλιές υποθέσεις. Αλλά μην περιμένετε ένα τακτοποιημένο τέλος. Δεν πρόκειται για ήρωες ή κακούς, αλλά για σκιές, επιστήμη και μια σιωπηλή νύχτα, που ακόμη αντυχεί από μυστικά. Κι όμως, συνέβη πραγματικά, πέρα από εκείνους τους τοίχους των κελιών. Και πόσο κοντά έχουμε φτάσει μέχρι σήμερα για να μάθουμε την αλήθεια. Μέσα στη πιο ασφαλή φυλακή της Αμερικής, το Ομοσπονδιακό Σοφρονιστήριο Αλκατράζ, γνωστό και απλά ως ο Βράχος, στάθηκε ως σύμβολο της πιο ακραίας προσέγγισης της κυβέρνησης των ΗΠΑ στον εγκλισμό. Χτισμένο σε ένα μικρό νησί, 2 χιλιόμετρα από την ακτή του Σαν Φρανσίσκο, το Αλκατράζ ήταν αρχικά στρατιωτικό φρούριο τη δεκαετία του 1850, πριν μετατραπεί σε ομοσπονδιακή φυλακή το 1934. Υπό τη διαχείριση της Ομοσπονδιακής Υπηρεσίας Φυλακών, σχεδιάστηκε για να φιλοξενεί κρατουμένους που θεωρούνταν υπερβολικά επικίνδυνοι ή προβληματικοί για άλλες φυλακές. Από την πρώτη στιγμή, το Αλκατράζ προοριζόταν να είναι το τέλος της γραμμής. Ένα σοφρονιστήριο υψής της ασφαλείας και ελάχιστων προνομίων για τους πιο αμετανόητους παραβάτες. Οι ίδιες οι εγκαταστάσεις ήταν κατόρθωμα μηχανικής και ασφάλειας. Το κεντρικό κτίριο των κελιών, χτισμένο το 1910 έως 1912, περιλάμβανε 4 πτέρυγες, τραπεζαρία, νοσοκομείο, βιβλιοθήκη και διοικητικά γραφεία. Τα κελιά ήταν μικρά, γυμνά και κατασκευασμένα με ατσάλινα κάγκελα που δεν λύγιζαν. Οι κρατούμενοι μετριούνταν έως και 13 φορές την ημέρα και ο λόγος φρουρών προς φυλακισμένους ήταν ο χαμηλότερος στη χώρα. Ανιχνευτές, δακρυγόνα και ένοπλοι φρουροί σε υπερυψωμένες σκοπιές ενίσχυαν την ασφάλεια παντού. Η πρόσβαση σε προνόμια, όπως εργασία, επισκέψεις ή ακόμη και ομιλία στα γεύματα, έπρεπε να κερδίζεται. Η καθημερινή ζωή ήταν αυστηρή και ψυχολογικά εξαντλητική, παρότι είχε χωρητικότητα περίπου 312 κρατουμένων. Σπάνια έφτανε να γεμίσει πλήρως. Στέγασε μερικούς από τους πιο διαβόητους εγκληματίες, όπως τον Αλ Καπόνε και τον Μασίν Γκαν Κέλι. Ενώ οι πιο σκληροί παραβάτες στέλνονταν στην πτέρυγα αντί με μονομένα κελιά διαβόητα για τις απάνθρωπες συνθήκες τους. Ήταν φυλακή αυστηρής φυλετικής διαχωριστικής γραμμής. Χωρίς καμία πρόθεση για αποκατάσταση, μόνο έλεγχος. Κατά τα 29 χρόνια λειτουργίας της, υπήρξαν σημαντικές αναβαθμίσεις, όπως η εγκατάσταση ηλεκτροφόρων φραχτών, νέων συστημάτων κλειδώματος και ανακαινήσεις για ενίσχυση της ασφάλειας. Τη δεκαετία του 30 και του 40. Το Αλκατράζ έκλεισε στις 21 Μαρτίου 1963, κυρίως λόγω του υψηλού κόστους συντήρησης και της φθοράς των κτηρίων εξαιτίας της διάβρωσης από το θαλασσινό νερό. Κι όμως, αυτή η κληρονομιά εξακολουθεί να μαγνητίζει τη φαντασία. Σήμερα, λειτουργεί ως μουσείο υπό την Εθνική Υπηρεσία Πάρκων, με πάνω από 1 εκατομμύριο επισκέπτες κάθε χρόνο. Οι ανακαινισμένες πτέρυγες δίνουν μια εικόνα του πώς ήταν κάποτε η πιο σκληρή φυλακή στις Ηνωμένες Πολιτείες, ένα φρούριο όπου το όριο ανάμεσα στην τιμωρία και την επιβίωση συχνά θόλωνε. Η τύχη του ήταν δυνατή, μα ο θρύλος του ακόμη δυνατότερος. Μέχρι που ένα βράδυ τα άλλαξε όλα. Ο μύθος του ακατάλητου βράχου. Το Αλκατράζ δεν ήταν απλώς μια φυλακή, ήταν ένα σύμβολο. Ακουμπισμένο σε ένα νησί χτυπημένο από τους ανέμους στον κόλπο του Σαν Φρανσίσκο. Ήρθε να αντιπροσωπεύσει την απόλυτη λέξη στην αμερικανική φυλάκιση. Δεν ήταν απλώς ένας τόπος για να εκτίσεις την ποινή σου, ήταν το μέρος όπου το σύστημα έστελνε κρατούμενους που είχε πια εγκαταλείψει.
Ο σχεδιασμός της φυλακής, η απομόνωση και η αδυσόπιτη ρουτίνα της δημιούργησαν έναν θρύλο. Ότι η απόδραση δεν ήταν μόνο αδύνατη, αλλά και αδιανόητη. Αυτή η πεποίθηση δεν βασιζόταν σε μύθους. Ενισχυόταν από τα στατιστικά. Στα 29 χρόνια λειτουργίας της, ποτέ δεν επιβεβαιώθηκε καμία απόδραση. Σε 14 καταγεγραμμένες απόπειρες, οι περισσότεροι συνελήφθησαν ή σκοτώθηκαν, ενώ λίγοι χάθηκαν στα νερά, θεωρούμενοι πνιγμένοι. Τα ύπουλα ρεύματα, οι παγωμένες θερμοκρασίες και η απόσταση από την ακτή έκαναν τον κόλπο. Το τελικό, απροσπέλαστο εμπόδιο. Το να επιχειρήσει κανείς απόδραση ήταν σχεδόν το ίδιο με το να υπογράψει τη θανατική του καταδίκη. Αυτή η εικόνα της απόλυτης ασφάλειας ήταν ζωτικής σημασίας για το Αλκατράζ. Δεν είχε να κάνει μόνο με το να κλειδώνονται άνθρωποι, αλλά με το να καταστρέφεται κάθε ιδέα απόδρασης. Οι φύλακες, οι αξιωματούχοι και το κοινό πίστεψαν στο μύθο του βράχου ότι ήταν αδύνατον να δραπετεύσεις, και αυτός ο μύθος τροφοδοτούσε την ισχύ της φυλακής. Αυτή η ισχύς δοκιμάστηκε τον Ιούνιο του 1962. Κάποια στιγμή ανάμεσα στις 10 και 30 και 11 μετά μεσημβρίαν της 11ης Ιουνίου 1962, 3 κρατούμενοι κατάφεραν να βγουν από τα κελιά τους και να εξαφανιστούν. Ο Φρανκ Μόρις, ο Τζον Άγγλιν και ο Κλάρενς Άγγλιν. Η απόδραση αυτή προκάλεσε εσωτερικό σοκ. Τη στιγμή που το Αλκατράζ θεωρήθηκε ότι ξεγελάστηκε έστω και μία φορά, έχασε το κύρος του. Οι ψυχολογικοί κραδασμοί ήταν άμεση. Εκεί που υπήρχε φρούριο, τώρα υπήρχε μόνο μυστήριο. Και αυτήν τη φορά, σε αντίθεση με τις άλλες, το ένιγμα παρέμεινε. Η έλλειψη ενός οριστικού τέλους έσπηρε πρώτα αμφιβολία, μετά γοητεία και τελικά μια ιστορία μεγαλύτερη και από την ίδια τη φυλακή. Μέχρι σήμερα, η απόδραση του 1962 δεν είναι απλώς ένα γεγονός. Είναι το σημείο καμπής στο μύθο του Αλκατράζ. Το ερώτημα αν αυτοί οι άντρες έζησαν ή πέθαναν παραμένει μυστήριο. Αυτό που είναι γνωστό, είναι ότι η εξαφάνιση τους ράγισε την Αμερική και γκρέμισε έναν μύθο που κουβαλούσε για δεκαετίες. Αυτή η ρογμή στο βράχο επέτρεψε στον θρύλο να διαρρεύσει. Ο Φρανκ Μόρις, η ιδιοφυΐα πίσω από το σχέδιο. Ο Φρανκ Λι Μόρις απήχε πολύ από το μέσο κρατούμενο. Ήταν έμπειρος εγκληματίας με λαμπρό μυαλό και ιστορία αποδράσεων. Ακριβώς ο τύπος ανθρώπου που το Αλκατράζ είχε χτιστεί για να συγκρατεί. Ορφανός στα 11 και καταδικασμένος στα 13, ο Μόρις πέρασε το μεγαλύτερο μέρος της νεότητάς του μετακινούμενος ανάμεσα σε ανάδοχα σπίτια και ιδρύματα. Η ασταθής παιδική του ηλικία το σκληραγώγησε, αλλά όξινε και τα ένστικτά του. Με ποινικό μητρό που περιλάμβανε ένοπλη ληστεία, κατοχή ουσιών και πολλαπλές επιτυχημένες αποδράσεις, ο Μόρις μεταφέρθηκε στο Αλκατράζ τον Ιανουάριο του 1960, αφού δραπέτευσε από το σοφρονιστήριο της Λουιζιάννα. Από τη στιγμή που έφτασε, ήδη σκεφτόταν πώς θα φύγει. Μόλις βρέθηκε στο Αλκατράζ, ο Μόρις τοποθετήθηκε κοντά στους συγκρατούμενους Τζον και Κλάρενς Άγγλιν, καθώς και στον Άλαν Γουέστ, όλους τους οποίους είχε ξανασυναντήσει σε προηγούμενες φυλακίσεις. Σε άλλες φυλακές, με τα κελιά τους δίπλα-δίπλα, οι άντρες μπορούσαν να ψιθυρίζουν τη νύχτα, σχηματίζοντας σιωπηλά αυτό που θα γινόταν μία από τις πιο υπολογισμένες ομάδες απόδρασης στην ιστορία. Ο Μόρις ανέλαβε φυσικά τον ρόλο του αρχηγού. Η ευφυΐα του και η προηγούμενη εμπειρία του σε αποδράσεις τον έκαναν τον αρχιτέκτονα του σχεδίου, που θα συγκλώνιζε το μύθο του Αλκατράζ μέχρι τα θεμέλια. Σε αντίθεση με άλλους που προσπάθησαν και απέτυχαν, ο Μόρις στόχευε στην άψογη εκτέλεση. Η ομάδα πέρασε μήνες σκάβοντας το τσιμέντο που είχε φθαρεί από το αλάτι κάτω από τους εξαερισμούς των νηπτήρων τους. Είχαν κλέψει μεταλλικά κουτάλια, πεταμένα πριονοτά λάμα και κατασκεύασαν πρόχειρα ένα τρυπάνι τροφοδοτούμενο από ηλεκτρική σκούπα για να ανοίξουν τρύπες στο διαβρωμένο τσιμέντο. Ο Μόρις έφτιαξε μάσκες εξαερισμού από χαρτοπολτό, βαμμένες με υλικά που έκλεψε από τη βιβλιοθήκη.
και το συνεργείο συντήρησης για να κρύβει τις δραστηριότητες τους. Ακόμα και οι θόρυβοι από το σκάψιμο καλύφθηκαν. Ο Μόρις έπαιζε ακορντεόν κατά τη διάρκεια της μουσικής ώρας, χρησιμοποιώντας τον ήχο του για να καλύπτει τον θόρυβο από το σκάψιμο. Δεν υπήρχε εδώ αυτοσχεδιασμός, υπήρχε οργάνωση, απόδειξη ότι ο Μόρις ήταν τακτικά ιδιοφυής. Η ίδια η πράξη της απόδρασης δεν ήταν απλά μια φυγή, αλλά μια άμεση πρόκληση στο μύθο της απροσπέλας της Αλκατράζ. Ράβοντας περισσότερα από 50 αδιάβροχα σε μια σχεδία 6x14 ποδιών και σωσίδια. Χρησιμοποιώντας τους σωλήνες ατμού για να σφραγίσουν το λάστιχο, ο Μόρις και τα αδέλφια Άγγλιν αψήφισαν ακόμα και τη βαρύτητα. Μετέτρεψαν ακόμη και ένα κονσερτίνα σε αυτοσχέδια αντλία αέρα. Επισήμως θεωρήθηκαν πνιγμένοι, αλλά κανένα σώμα δεν βρέθηκε και μια επιστολή του 2013 περιέχει ορισμένα πιστικά στοιχεία για το αντίθετο. Είτε ο Μόρις πέθανε στον κόλπο είτε έζησε κρυφά σε αφάνεια. Η απόδρασή του ήταν αναμφίβολα η πιο έξυπνη στην 30ετή ιστορία του Αλκατράζ, αποδεικνύοντας ότι ακόμη και ο βράχος μπορούσε να ραγίσει. Τα αδέλφια Άγγλιν, ο Τζον και ο Κλάρενς Άγγλιν, ήταν κάτι παραπάνω από δύο κρατούμενοι που εξέτιαν ποινή. Ήταν αδέλφια δεμένα από τις δυσκολίες, την αφοσίωση και μια αδιάκοπη επιθυμία για ελευθερία. Γεννημένοι σε μια φτωχή αγροτική οικογένεια στη Φλόριντα, ήταν μέρος μιας πολυμελούς φαμίλιας με 13 παιδιά και έμαθαν να επιβιώνουν μαζί από μικροί. Αυτός ο δεσμός αδελφότητας έγινε το θεμέλιο της διαβόητης απόδρασής τους από το Αλκατράζ. Η εγκληματική του ζωή, κυρίως με επίκεντρο ληστείες τραπεζών, τους έστειλε στο σοφρονιστήριο της Ατλάντα, όπου οι επανειλημμένες τους αποδράσεις έγιναν τέτοιο πρόβλημα που οι αρχές τους έστειλαν τελικά στο Αλκατράζ, το υποτιθέμενο τέλος της γραμμής για τα ραχοποιά στοιχεία. Ήταν εκεί που οι Άγγλιν συναντήθηκαν ξανά με τον Φρανκ Μόρις, τον οποίο είχαν γνωρίσει σε προηγούμενες φυλακίσεις. Τα αδέλφια τοποθετήθηκαν σε διπλανά κελιά δίπλα στο Μόρις και τον Άλεν Γουέστ, γεγονός που τους επέτρεψε να επικοινωνούν και να συνεργάζονται κρυφά. Με τον Μόρις ως εγκέφαλο της επιχείρησης, τα αδέλφια Άγγλιν έγιναν αναντικατάστατα χέρια στην προσπάθεια της απόδρασης. Για μήνες βοήθησαν στο σκάψιμο μέσα από το φθαρμένο τσιμέντο χρησιμοποιώντας μεταλλικά κουτάλια και λάμες. Ενώ ο Μόρις ηγείτο της μηχανικής πλευράς του σχεδίου, οι Άγγλιν ανέλαβαν τα logistics και την απόκρυψη, φτιάχνοντας καλύματα εξαερισμού από χαρτοπολτό και μαζεύοντας υλικά από τις εργασίες τους στη φυλακή. Αυτό ουσιαστικά τους βοήθησε στην προετοιμασία του εξοπλισμού για την απόδραση. Συνέβαλαν επίσης στην κατασκευή σωσιβίων και μιας τεράστιας σχεδίας 6x14 ποδιών από περισσότερα από 50 κλεμμένα αδιάβροχα. Οι καυτοί σωλήνες ατμού της φυλακής φράγισαν το λάστιχο, ενώ ένα τροποποιημένο κονσερτίνα χρησιμοποιήθηκε για να φουσκώσει τη σχεδία. Τη σχεδία σε αντλία αέρα, επίσης ήταν σημαντικό να γνωρίζουν τις καθημερινές δραστηριότητες της φυλακής και τα υλικά που μπορούσαν να προσεγγίσουν μέσω του εργοστασιακού συστήματος. Κάθε τους κίνηση όμως ήταν υπολογισμένη. Η πορεία που ακολούθησαν καλύφθηκε προσεκτικά με μια άλλη καλωστημένη ψευδαίσθηση, όπως τα εικονικά ψεύτικα κεφάλια που βοήθησαν να φτιαχτούν από σαπούνι, χαρτί υγείας και αληθινά μαλλιά από το πάτωμα του κουρίου. Τα γεγονότα που ακολούθησαν την εξαφάνισή τους είναι από τα πιο συναρπαστικά μυστήρια στην ιστορία του αμερικανικού εγκλήματος. Στοιχεία εμφανίστηκαν που υποστηρίζουν την ιδέα ότι τα δύο αδέλφια έζησαν, ακόμη και μετά τη νομική δήλωση θανάτου τους το 1979. Όπως η επιστολή του 2013 που ισχυριζόταν ότι κρύβονταν φερόμενες χριστουγεννιάτικες κάρτες από τα αδέλφια κατασχέθηκαν. Και ακόμη και μια φωτογραφία του 1975 που φαινόταν να τους δείχνει στη Βραζιλία. Σε συνέντευξη του BBC, σοφρονιστικοί υπάλληλοι και η οικογένεια θυμήθηκαν το περιστατικό ως σοκαριστικό και ανατριχιαστικά ήσυχο. Δεν υπήρχαν ήχοι, ούτε συναγερμός εκείνη τη νύχτα.
Αν οι Άγγλοι επέζησαν, πέτυχαν όχι μόνο μια σωματική απόδραση, αλλά και μια ψυχολογική. Εξαφανιζόμενοι από μια φυλακή φτιαγμένη για να είναι απροσπέλαστη και ακόμη και από την ίδια την ιστορία, υφαίνοντας την ψευδαίσθηση. Η ιδιοφυΐα της απόδρασης του 1962 από το Αλκατράζ δεν βρισκόταν μόνο στο σκάψιμο ή στη σχεδία, αλλά στην ψευδαίσθηση. Ένα από τα βασικά στοιχεία που επέτρεψαν στο Φρανκ Μόρις και τα αδέλφια Άγγλοι να εξαφανιστούν απαρατήρητη ήταν η δημιουργία ανατριχιαστικά ρεαλιστικών ψεύτικων κεφαλιών. Αυτά τα ομοιώματα ήταν τόσο πιστικά που ξεγέλασαν τους φρουρούς κατά τους τακτικούς ελέγχους. Φτιαγμένα από ένα αλόκοτο μείγμα σαπουνιού, οδοντόκρεμας και χαρτιού υγείας, οι κεφαλές πλάστηκαν προσεκτικά ώστε να μοιάζουν με κοιμισμένους κρατούμενους. Οι δραπέτες τις έβαψαν σε χρώματα δέρματος με υλικά που έκλεψαν από το συνεργείο συντήρησης και τις κάλυψαν με αληθινά μαλλιά που μάζεψαν από το κουρείο. Αυτά τα κεφάλια δεν ήταν απλώς έξυπνα, ήταν κρίσιμα. Κατά τους νυχτερινούς ελέγχους, οι φρουροί δεν ξυπνούσαν τους κρατούμενους. Απλώς κοίταζαν μέσα στα κελιά για κίνηση. Τα ψεύτικα κεφάλια, τοποθετημένα στα μαξιλάρια και μισοσκεπασμένα με κουβέρτες, έδιναν την τέλεια ψευδαίσθηση ύπνου. Για να ολοκληρώσουν την απάτη, οι δραπέτες γέμισαν ρούχα και πετσέτες κάτω από τα σεντόνια ώστε να μιμούνται τα σχήματα σωμάτων που κοιμούνται. Το αποτέλεσμα ήταν τόσο άψογο που μέχρι την πρωινή καταμέτρηση στις 12 Ιουνίου οι φρουροί δεν κατάλαβαν ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Μέχρι τότε, η τριάδα είχε φύγει ώρες πριν. Η εξαπάτηση δεν σταμάτησε στα ψεύτικα κεφάλια, αλλά περιλάμβανε και σπηλιές καμένες στους τοίχους. Οι κρατούμενοι χρησιμοποίησαν καλύματα από χαρτόνι και χαρτοπολτό φτιαγμένα από σκισμένες σελίδες περιοδικών της φυλακής για να καλύπτουν τις τρύπες που έσκαβαν επί μήνες. Όλη την ώρα, οι τρύπες καμουφλάρονταν. Αυτά τα ψεύτικα κάλυματα έμοιαζαν με τις γρίλες εξαρισμού στο πίσω μέρος των κέλιων. Οι ψεύτικες γρίλες έδαιναν απόλυτα με τον τοίχο, κρύβοντας πίσω τους την έξοδο που άνοιγε στο τούνελ της ελευθερίας. Οι φρουροί που έριχναν μια ματιά στα κελιά έβλεπαν απλώς έναν φαινομενικά κανονικό σφραγισμένο εξαερισμό, ενώ στην πραγματικότητα ένα πέρασμα προς την ελευθερία περίμενε πίσω του. Το πιο αξιοσημείωτο πράγμα σχετικά με αυτήν την ψευδαίσθηση είναι η απήχησή της στη μεγαλύτερη παράδοση του ψυχολογικού πολέμου πίσω από τα κάγκελα. Η τέχνη της εξαπάτησης που καλλιεργήθηκε από απελπισμένους άντρες σε απελπισμένα μέρη. Στην πραγματικότητα, σε όλο τον κόσμο, απάτες έχουν βοηθήσει σε αποδράσεις, από γράμματα. Λαθρέα γράμματα σε βιβλία με κρυφές θήκες. Μέχρι ψεύτικες στολές ραμμένες από αποκόμματα πλυντηρίου. Λίγες αποδράσεις όμως μπορούν να συγκριθούν με το κόλπο του Αλκατράζ ως προς τη λεπτομέρεια και το θέαμα. Ο πράκτορας του FBI που δούλεψε στην υπόθεση, ο Μάικλ Ντάικ, παρατήρησε ότι δεν έσκαβαν απλά. Έκαναν μια ολόκληρη παράσταση, δείχνοντας πως η απόδραση στηριζόταν όσο στην ψυχολογία, όσο και στη φυσική δύναμη. Οι δραπέτες έστησαν ένα σκηνικό που εξαπάτησε όχι μόνο τους φρουρούς, αλλά ολόκληρο το σοφρονιστικό σύστημα. Τα κελιά τους έγιναν μια σκηνή εκείνη τη νύχτα και για λίγες ώρες οι δραπέτες ήταν ηθοποιοί, παίζοντας το φαντασμαγορικό ρόλο του εξαφανισμένου. Αλλά η εξαπάτηση ήταν μόνο η αρχή. Η πραγματική απόδραση ξεκίνησε κάτω από την επιφάνεια, σκάβοντας για την ελευθερία. Το θεμέλιο του σχεδίου απόδρασης του Αλκατράζ κυριολεκτικά χαράχτηκε πάνω στην ετοιμόρροπη υποδομή της φυλακής. Ο Φρανκ Μόρις, η Τζον και Κλάρενς Άγγλιν και ο Άλεν Γουέστ εκμεταλλεύτηκαν μια κρίσιμη αδυναμία. Το τσιμέντο που είχε φθαρεί από το αλάτι πίσω από τους αεραγωγούς κάτω από τους νηπτήρες τους. Για μήνες, οι άντρες έσκαβαν σιγά σιγά το αποδυναμωμένο υλικό χρησιμοποιώντας εργαλεία τόσο απλά όσο και ευφυή. Έκλεψαν μεταλλικά κουτάλια από την τραπεζαρία και αξιοποίησαν πεταμένες λάμες πριονιού. Ακόμα πιο εντυπωσιακό ήταν το αυτοσχέδιο τρυπάνι τους, φτιαγμένο από μοτέρ ηλεκτρικής σκούπας.
Λίγο-λίγο, νύχτα μετά τη νύχτα, έσκαβαν σύραγγες που οδηγούσαν σε έναν αφύλακτο διάδρομο συντήρησης. Αυτό που έκανε εφικτό το κατόρθωμα δεν ήταν η ομή δύναμη, αλλά η υπομονή και η χειρουργική ακρίβεια. Οι άντρες εργάζονταν προσεκτικά για να αποφύγουν τον εντοπισμό, καλύπτοντας τις τρύπες με χάρτονια και χάρτινα καπάκια αεραγωγών κατά τη διάρκεια της ημέρας. Αυτά τα καπάκια τα έβαφαν ώστε να ταιριάζουν με τον τοίχο, χρησιμοποιώντας υλικά από τη βιβλιοθήκη της φυλακής. Και έτσι έδαιναν τέλεια με το περιβάλλον. Οι δραπέτες συντόνιζαν το σκάψιμο με την ώρα της μουσικής, την καθημερινή περίοδο που μπορούσαν να παίξουν όργανα. Το ακορντεόν του Μόρις, θορυβώδες και συρριγμό, κάλυπτε τους ήχους του ξυσίματος και του τρυπήματος, μετατρέποντας το κελί σε μυστικό εργοτάξιο. Όταν οι τρύπες έγιναν αρκετά μεγάλες για να χωρέσουν, οι δραπέτες μπήκαν στον αφύλακτο διάδρομο και ανέβηκαν στον άδειο επάνω όροφο της φυλακής, όπου έστησαν κρυφό εργαστήριο. Εκεί αποθήκευαν υλικά και δούλευαν σε άλλα μέρη του σχεδίου, τη σχεδία και τα κουπιά. Η είσοδος σε αυτή την περιοχή διευκολύνθηκε από την κακή κατάσταση της φυλακής, η οποία είχε χτιστεί πάνω στα απομείναρια παλιών στρατιωτικών οχυρώσεων. Παλιοί κρατούμενοι και αργότερα ερευνητές θυμούνταν πως τα θεμέλια του Αλκατράζ κατέρεαν και διαλύονταν, δίνοντας σε αυτούς τους λίγους άντρες το πλεονέκτημα να εργάζονται ανενόχλητοι στους παλιούς τούνελ συντήρησης. Μια από τις πιο κρίσιμες αποστολές ήταν να αποκτήσουν πρόσβαση στον αεραγωγό στην κορυφή του μπλοκ. Ανέβηκαν 9 μέτρα χρησιμοποιώντας σωλήνες υδραυλικής και έσπρωξαν το κάλυμα για να αποφύγουν υποψίες. Έφτιαξαν ακόμη και έναν ψεύτικο μπούλονι από σαπούνι και σφράγισαν το πλέγμα. Άλλο ένα δείγμα λεπτομέρειας. Όταν οι δραπέτες έκαναν την κίνηση τους, είχαν κυριολεκτικά χαράξει ένα πολύπλοκο μονοπάτι από τα κελιά τους μέχρι τη στέγη. Η στρατηγική τους δεν αφορούσε απλώς την έξοδο. Ήταν να χρησιμοποιήσουν τις ίδιες τις παραβλέψεις της φυλακής, την ηλικία και τη σχεδίασή της. Και με αυτόν τον τρόπο πέτυχαν κάτι που κανένας άλλος δεν είχε καταφέρει, μια αθέατη, σχεδόν χειρουργική, στενή διαδρομή απόδρασης έξω από το βράχο, με τη σχεδία από αδιάβροχα και τον παγωμένο κόλπο. Με τη σύραγγα απόδρασης έτοιμη και τα ανώτερα επίπεδα της φυλακής περασμένα με επιτυχία. Ο Φρανκ Μόρις και τα αδέλφια Άγγλιν είχαν ακόμη να αντιμετωπίσουν το πιο τρομακτικό εμπόδιο, τον παγωμένο. Ο Φρανκ Μόρις και οι αδελφοί Άγγλιν είχαν μπροστά τους το πιο τρομακτικό εμπόδιο, τα παγωμένα, ανελαίητα νερά του κόλπου του Σαν Φρανσίσκο. Η θερμοκρασία του νερού κειμενόταν μεταξύ 10 και 13 βαθμών Κελσίου και τα ρεύματα ήταν διαβόητα ισχυρά. Αυτές οι συνθήκες είχαν εδραιώσει για χρόνια τη φήμη του Αλκατράζ ως φυλακής χωρίς διαφυγή. Αλλά ο Μόρις και οι Άγγλιν δεν το έσκαγαν απλώς από ένα κελί, δραπετεύανε από ένα νησιωτικό φρούριο. Για να το πετύχουν, είχαν φτιάξει μια αυτοσχέδια σχεδία και σωσίβια χρησιμοποιώντας πάνω από 50 κλεμμένα αδιάβροχα. Ένα κατόρθωμα μηχανικής φυλακής που έδειχνε μέχρι που έφτανε η αποφασιστικότητά τους. Η σχεδία είχε διαστάσεις περίπου 1,8 επί 4,2 μέτρα και κατασκευάστηκε σε ένα πρόχειρο εργαστήριο που είχαν στήσει οι δραπέτες πάνω από τα κελιά. Τα αδιάβροχα ράφτηκαν με κλωστή από τα εργαστήρια της φυλακής και οι ραφές σφραγίστηκαν με λιωμένο καουτσούκ, χρησιμοποιώντας σωλήνες ατμού από το δίκτυο της φυλακής. Για να φουσκώσουν τη σχεδία, μετέτρεψαν μια κονσερτίνα, παρόμοια με ακορντεόν, σε αυτοσχέδια αντλία αέρα. Ακόμα και τα κουπιά ήταν χειροποίητα, φτιαγμένα από κομμάτια κόντρα πλακέ, πιθανότατα μαζεμένα κατά τη διάρκεια των εργασιών τους. Ό,τι χρειάζονταν για να αντιμετωπίσουν τον κόλπο κρυβόταν μπροστά στα μάτια όλων. Μετά από μήνες προσεκτικού σχεδιασμού, οι τρεις τους βρέθηκαν τελικά στη βορειοανατολική ακτή του νησιού τη νύχτα της 11ης Ιουνίου 1962. Εκεί φούσκωσαν και έριξαν τη σχεδία στο σκοτάδι, με την ελπίδα να φτάσουν στο μακρινό, λιγότερο από 2 μίλια, Angel Island.
Αν και η απόδραση παρέμεινε αθόρυβη μέχρι το επόμενο πρωί, σταδιακά άρχισε να αφήνει σημάδια της πορείας της. Στις 14 Ιουνίου, η ακτοφυλακή βρήκε ένα κουπί. Την ίδια μέρα, βρέθηκε ένα σφραγισμένο δέμα με προσωπικά αντικείμενα των αδελφών Άγγλιν. Μια εβδομάδα αργότερα, κομμάτια της σχεδίας ξεβράστηκαν κοντά στη γέφυρα του Golden Gate, μαζί με ένα αυτοσχέδιο σωσίβιο. Ωστόσο, αυτά τα ευρήματα δεν κατάφεραν να αποκαλύψουν ίχνη των ανδρών. Πολλοί αξιωματούχοι, όπως ο διευθυντής της φυλακής, συνέχισαν να πιστεύουν ότι οι δραπέτες είχαν πνιγεί. «Ακούς τον άνεμο, έτσι δεν είναι. Και βλέπεις το νερό», είπε τότε ο διευθυντής Ρίτσαρντ Γουίλαρντ σε συνέντευξή του στο BBC. «Πιστεύεις ότι θα τα κατάφερνες?» Οι αξιωματικοί, ωστόσο, πίστευαν ότι η πολυπλοκότητα της σχεδίας και η ακρίβεια της απόδρασης οδηγούσαν στο συμπέρασμα ότι ίσως είχαν επιβιώσει. Μετέπειτα επιστημονικές αναλύσεις έδειξαν ότι αν η απόδραση γινόταν μέσα σε ένα στενό χρονικό παράθυρο παλήριας, τότε θα μπορούσε να είναι επιτυχής. Είτε ο κόλπος τους κατάπιε είτε έφτασαν στην ελευθερία, η σχεδία από αδιάβροχα παραμένει το πιο καινοτόμο σύμβολο αντίστασης ενάντια στη φυλακή με τα ισχυρότερα μέτρα ασφαλείας που χτίστηκε ποτέ στην Αμερική. Ο Άλεν Γουέστ, ο άνθρωπος που έμεινε πίσω. Ο Άλεν Γουέστ ήταν αρχικά ένας από τους 4 κρατούμενους που βοήθησαν να οργανωθεί η μεγάλη απόδραση από το Αλκατράζ. Αλλά τελικά δεν τα κατάφερε να φύγει. Φυλακισμένος στο Αλκατράζ από το 1957, ο Γουέστ γνώριζε τον Φρανκ Μόρις και τους αδελφούς Άγγλιν από προηγούμενες φυλακές, και ο χρόνος του σε διπλανά κελιά τους έδωσε την ευκαιρία να καταστρώσουν μαζί το σχέδιο. Ο Γουέστ συμμετείχε σε κάθε στάδιο, σκάβοντας τον αδύναμο τοίχο πίσω από τον νηπτήρα του, μαζεύοντας υλικά για τη σχεδία και τα ψεύτικα κεφάλια, και συμβάλλοντας στην κατασκευή της διαδρομής διαφυγής. Όμως τη μοιραία νύχτα της 11ης Ιουνίου 1962, ο Γουέστ δεν κατάφερε να σπάσει το τελευταίο κομμάτι τσιμέντου εγκαίρως. Σύμφωνα με τη δική του ομολογία, το τούνελ του ήταν απλώς πολύ στενό. Είχε υπολογίσει λάθος το μέγεθος ή δεν είχε αφαιρέσει πλήρως το τελευταίο κομμάτι τσιμέντου. Καθώς πάλευε πανικόβλητος να ανοίξει περισσότερο το πέρασμα, οι άλλοι δεν μπορούσαν να περιμένουν άλλο. Με τον χρόνο να τελειώνει και την αυγή να πλησιάζει, ο Μόρις και οι αδελφοί Άγγλιν προχώρησαν χωρίς εκείνον. Ο Γουέστ έμεινε στο κελί του, γνωρίζοντας καλά ότι η μοναδική του ευκαιρία στη ζωή χάνονταν. Η μοίρα του σφραγίστηκε όχι από φόβο, αλλά από το πιο μικρό εμπόδιο, τα τελευταία λίγα εκατοστά τσιμέντου που δεν έσπαγαν. Το επόμενο πρωί, οι φρουροί ανακάλυψαν ότι είχε γίνει απόδραση, και αμέσως μετά ο Γουέστ συνεργάστηκε με τις αρχές. Έδωσε λεπτομερή περιγραφή του σχεδίου, εξηγώντας τη διαδρομή προς το διάδρομο υπηρεσίας, την πορεία πάνω από τις στέγες και τον τελικό του στόχο, το Angel Island. Η μαρτυρία του έγινε η βάση για το επακόλουθο ανθρωποκυνηγητό. Σύμφωνα με το BBC, οδήγησε το Γουέστ να δείξει αποδεικτικά στοιχεία όπως ένα κουπί και προσωπικά αντικείμενα που ανήκαν στους Άγγλιν. Ωστόσο, κανένας από τους δραπέτες δεν βρέθηκε ποτέ, γεγονός που δημιούργησε υποψίες ότι είχαν τον Γουέστ στο μυαλό τους όταν έφευγαν, και άλλαξαν πορεία ώστε να αποφύγουν τη σύλληψη, αν εκείνος μιλούσε. Ο Άλεν Γουέστ κουβάλισε το βάρος ενός σχεδίου που σχεδόν πραγματοποιήθηκε. Αν και γλίτωσε τον κίνδυνο να πεθάνει παγωμένος στα ύπουλα νερά, έχασε την ευκαιρία να κερδίσει την ελευθερία του. Μετά την αποτυχημένη απόδραση, ο Γουέστ μεταφέρθηκε όταν το Αλκατράζ έκλεισε τις πόρτες του το 1963 και εξέτησε την ποινή του. Αν και συχνά επισκιάζεται από εκείνους που φαίνεται να εξαφανίστηκαν, ο ρόλος του ήταν κεντρικός στην απόδραση, καθώς έδωσε την πιο ολοκληρωμένη εσωτερική μαρτυρία για αυτήν. Στον μυθικό μύθο του Αλκατράζ, ο Γουέστ στέκεται ως ο μάρτυρας στη γη μιας φυγής που
Ίσως πέτυχε μια ανατριχιαστική ομολογία ή ένα έξυπνο τέχνασμα. Το 2013, περισσότερο από 50 χρόνια μετά την απόδραση που σόκαρε τον κόσμο, μια νέα ανατροπή αναζωπήρωσε το ενδιαφέρον για το μυστήριο του Αλκατράζ. Ένα γράμμα που φέρεται να έγραψε ο Τζον Άγγλιν στάλθηκε στο αστυνομικό τμήμα του Σαν Φρανσίσκο. Έγραφε: «Δραπέτευσα από το Αλκατράζ τον Ιούνιο του 1962. Ναι, όλοι τα καταφέραμε εκείνη τη νύχτα, αλλά μετά βίας». Το γράμμα ισχυριζόταν ότι ο Φρανκ Μόρις πέθανε το 2005, ο Κλάρενς Άγγλιν το 2008 και ότι ο ίδιος ο Τζον ήταν βαριά άρρωστος και πρόθυμος να διαπραγματευτεί την παράδοση του με αντάλλαγμα ιατρική φροντίδα. Το μήνυμα προκάλεσε νέο κύμα εικασιών και όθησε τις αρχές να εξετάσουν ξανά μια υπόθεση που θεωρούνταν κλειστή για δεκαετίες. Το FBI ξεκίνησε αθόρυβα νέα έρευνα. Το γράμμα υποβλήθηκε σε εγκληματολογική εξέταση. Έγινε ανάλυση γραφικού χαρακτήρα, έλεγχος δακτυλικών αποτυπωμάτων και DNA, για να διαπιστωθεί αν η ομολογία μπορούσε να είναι γνήσια. Ωστόσο, παρά τις προσπάθειες, τα αποτελέσματα ήταν ασαφή. Ο γραφικός χαρακτήρας δεν τέριαζε οριστικά με γνωστά δείγματα των Άγγλιν ή του Μόρις. Και δεν επιβεβαιώθηκαν χρήσιμα ίχνη DNA ή αποτυπωμάτων. Αυτή η ασάφεια άφησε την υπόθεση μετέωρη ανάμεσα στην πίστη και στην αμφιβολία. Το γράμμα ήταν αρκετά πιστικό ώστε να υπονοεί ότι θα μπορούσε να είναι αληθινό. Αλλά έλειπαν τα στέρεα στοιχεία, που θα απέδειχναν την αυθεντικότητά του. Το ευρύ κοινό αγνοούσε την ύπαρξη του γράμματος μέχρι το 2018, όταν η ιστορία αποκαλύφθηκε από τον τοπικό σταθμό του CBS, το KPIX. Η χρονική στιγμή και το περιεχόμενο του γράμματος, μαζί με δεκαετίες φερόμενων θεάσεων και ισχυρισμών της οικογένειας, έδωσαν ξανά πνοή σε ένα μυστήριο που δεν λέει να σβήσει. Ακόμα και πριν εμφανιστεί το γράμμα, η οικογένεια Άγγλιν ισχυριζόταν ότι λάμβανε χριστουγεννιάτικες κάρτες από τα αδέλφια, ενώ υπήρχε και μια πολυσυζητημένη φωτογραφία του 1975 που φέρεται να δείχνει τον Τζον και τον Κλάρεν στη Βραζιλία. Το κείμενο του γράμματος, με την ανατριχιαστική αναφορά στην επιβίωση, στα ταξίδια μέσα στις πολιτείες και στη μυστική ζωή που ακολούθησαν, ίσως αποτελεί την πιο πιστική απόδειξη ότι η απόδραση μπορεί να πέτυχε. Η υπηρεσία Αμερικανών Μαρσάλ, που τεχνικά κρατά ακόμα την υπόθεση, δεν έχει κλείσει καμία πόρτα. Μόλις πρόσφατα, το 2022, έδωσε στη δημοσιότητα νέες επεξεργασμένες εικόνες για το πώς μπορεί να μοιάζουν σήμερα ο Μόρις και τα αδέλφια Άγγλιν. Μια δημόσια έκκληση για τυχόν νέες πληροφορίες. Κάποιοι ερευνητές και αξιωματούχοι παραμένουν πεπισμένοι ότι οι άντρες πέθαναν στον κόλπο. Αλλά άλλοι θεωρούν ότι υπάρχουν πάρα πολλά αναπάντητα ερωτήματα για να θεωρηθεί η υπόθεση κλειστή. Είτε πρόκειται για αληθινή ομολογία είτε για περίτεχνη απάτη, το γράμμα του 2013 ενίσχυσε τον θρύλο του Αλκατράζ και ίσως μας έφερε πιο κοντά στην αλήθεια από οποιοδήποτε άλλο στοιχείο. Αυτό που καθυλώνει περισσότερο στο γράμμα του 2013 είναι το πώς εντάσσεται σε μια μεγαλύτερη πολιτιστική γοητεία γύρω από εξαφανισμένους εγκληματίες και άλλοι μύθους. Στην εποχή μας, με τη μέγιστη επιτήρηση, τα σχεδόν απόλυτα ψηφιακά ίχνη και το χαμηλό γενικό ενδιαφέρον, μοιάζει σχεδόν μυθολογικό ότι 3 άντρες θα μπορούσαν να εξαφανιστούν μετά από ένα έγκλημα και να μείνουν κρυμμένοι για δεκαετίες. Αυτό θυμίζει τους ρομαντικοποιημένους θρύλους όπως εκείνον του D.B. Cooper. Γιατί όχι και του Billy the Kid, εγκληματίες που έγιναν λαϊκοί ήρωες της κουλτούρας. Ένα παλιό ρητό λέει: όταν ο outsider καταφέρνει να νικήσει το σύστημα, οι άνθρωποι αγαπούν το μυστήριο. Όπως είπε ο Μάικλ Ντάικ, πρώην Αμερικανός Μαρσάλ, σε μια συνέντευξη του το 2016. Αυτή η έλξη δεν οφείλεται μόνο στη θεωρία ότι οι άντρες μπορεί να επέζησαν, αλλά αγγίζει και τη φιλοσοφία ότι ακόμα και σε ένα άκαμπτο σύστημα, πάντα υπάρχουν ρογμές από όπου η ελευθερία μπορεί να ξεγλιστρήσει.
Κι όμως, τη στιγμή που τα ίχνη έμοιαζαν να έχουν χαθεί, η επιστήμη βρήκε αυτό που οι μύθοι ποτέ δεν κατάφεραν. Επιστήμη εναντίον σκεπτικισμού. Για δεκαετίες, η κυρίαρχη άποψη των σοφρονιστικών και ομοσπονδιακών αρχών ήταν ότι ο Φρανκ Μόρις και τα αδέλφια Άγγλιν δεν επέζησαν της απόδρασης από το Αλκατράζ. Τα παγωμένα, ορμητικά νερά του κόλπου του Σαν Φρανσίσκο θεωρούνταν ένα αδιαπέραστο φυσικό εμπόδιο. Ο διευθυντής Ρίτσαρντ Γουίλαρντ επανέλαβε αυτή την πεποίθηση σε μια συνέντευξή του στο BBC το 1964. Ρωτώντας χαρακτηριστικά, «Πιστεύετε ότι θα τα καταφέρνατε?» Όπως πολλοί τότε, πίστευε ότι ακόμα και αν οι άντρες κατάφερναν να φύγουν από το νησί, το νερό θα τους είχε καταπιεί. Αυτή η πεποίθηση στήριξε την απόφαση του FBI να κλείσει την υπόθεση το 1979, κηρύσσοντας τους δραπέτες νομικά νεκρούς. Όμως, τις δεκαετίες που ακολούθησαν, αυτή η απόλυτη θέση άρχισε να αμφισβητείται όλο και περισσότερο από την επιστήμη. Το 2014, μια ομάδα Ολλανδών ερευνητών χρησιμοποίησε εξελιγμένα υπολογιστικά μοντέλα για να αναπαραστήσει τις παλιροϊκές συνθήκες της νύχτας της 11ης Ιουνίου 1962. Διαπίστωσαν ότι αν οι δραπέτες είχαν ρίξει τη σχεδία τους ανάμεσα στις 11 το βράδυ και τα μεσάνυχτα, διάστημα που συμπίπτει με τον εκτιμόμενο χρόνο αναχώρησης, τα ρεύματα θα μπορούσαν να τους είχαν μεταφέρει προς το νησί Έιντζελ. Αυτή η προσομοίωση αντέκρουσε τη μακροχρόνια πεποίθηση ότι τα νερά ήταν αδιάβατα, προσφέροντας ένα ρεαλιστικό σενάριο επιβίωσης, αν οι άντρες ήταν ακριβείς στο χρόνο τους. Αυτό το επιστημονικό άλμα αναζωπήρωσε το ενδιαφέρον και έριξε νέο φως σε δεκαετίες φημών και υποτιθέμενων θεάσεων. Μετά τα ευρήματα της Ολλανδικής μελέτης, το γράμμα του 2013 που ισχυριζόταν ότι οι άντρες επέζησαν και έζησαν απομονωμένοι, κέρδισε ξανά έδαφος. Μαζί με τα ευρήματα, το κουπί που ανακτήθηκε, τα προσωπικά αντικείμενα και κομμάτια της σχεδίας. Έγινε πλέον πιθανό ότι οι άντρες ίσως έφτασαν ζωντανοί στην ακτή. Δεν ήταν απλώς ότι η απόδραση ήταν σωματικά δυνατή. Ίσως να πέτυχε, αν εκτελέστηκε με την ίδια προσοχή στη λεπτομέρεια που έδειξαν σε όλο το υπόλοιπο σχέδιο. Το υπόλοιπο σχέδιο τους. Καθώς τα στοιχεία και η επιστήμη συσσωρεύονταν γύρω από την υπόθεση. Προς απογοήτευση των Αμερικανών Μαρσάλ, θεώρησαν απίθανο ότι κατάδικοι όπως ο Μόρις και οι Άγγλιν θα μπορούσαν όλοι μαζί να εξαφανιστούν σε μια ήσυχη και νομοταγή ζωή. Ωστόσο, ο φάκελος παραμένει ανοιχτός. Μόλις το 2022 δόθηκαν στη δημοσιότητα νέες φωτογραφίες με επεξεργασία ηλικίας των 3. Κάτι που δείχνει ότι οι αρχές δεν έχουν εγκαταλείψει πλήρως την προσπάθεια να βρουν τους φυγάδες. Η επιστήμη ίσως έφερε στο φως την αλήθεια που ήταν κρυμμένη κάτω από τα γεγονότα. Η απόδραση από το Αλκατράζ παραμένει ένα από τα πιο συναρπαστικά άλυτα μυστήρια της Αμερικής. Μια ιστορία όπου το γεγονός και η πιθανότητα εξακολουθούν να παλεύουν για την επικράτηση. Πέρα από τα παλιροϊκά διαγράμματα και τις εγκληματολογικές αναπαραστάσεις, η παλιά περιέργεια για την απόδραση του Αλκατράζ αγγίζει κάτι βαθύτερο στην αμερικανική κουλτούρα, μια εθνική αιμονή με το να ξεγελά στο σύστημα. Το σύστημα. Από βιβλία μέχρι ταινίες του Hollywood όπως το Escape from Alcatraz το 1979. Η ιστορία έχει μυθοποιηθεί, όχι ως μια απλή απόδραση, αλλά ως μια ιστορία ανθρώπινης ευφυΐας απέναντι στη δύναμη του θεσμού. Πιστεύετε ότι τα κατάφεραν ζωντανοί? Ή μήπως ο κόλπος τους πήρε για πάντα? Πείτε μας τη δική σας θεωρία στα σχόλια από κάτω. Αν σας άρεσε αυτό το μυστήριο, πατήστε ένα like στο βίντεο. Κάντε εγγραφή για περισσότερες αληθινές εγκληματολογικές ιστορίες και ιστορικές αναλύσεις. Και μην ξεχάσετε να πατήσετε το καμπανάκι, ώστε να μην χάνετε ό,τι έρχεται στη συνέχεια. Τώρα, δείτε το επόμενο βίντεο που εμφανίζεται στην οθόνη σας. Δεν θα πιστέψετε τι αποκαλύφθηκε εκεί.